αλλά γενικότερα η ομάδα είναι η ίδια. Οι παίκτες είναι οι Υπάρχει ίδιοι. Οι φανέλες σημαντικότερο είναι οι πράγμα ίδιες. από τα πρόσωπα. Ποιο σύστημα? Συμφωνώ. Εδώ, όταν αυτός δεν έχει κατεβάσει, πώς το λένε, σωστή, τη βέλτιστη εντεκάδα, θα μιλήσουμε για συστήματα. Ας επιλέξει πρώτα τους σωστούς παίκτες και μετά ας κατεβάσει και το σωστό το σύστημα. Και όταν έχεις 25 παίκτες και πρέπει να διαλέξεις τους 11, εντάξει, προφανώς και τον Κασεμίρο, ας πούμε, δεν νομίζω ότι είναι τόσο εύκολο. Και τον Κασεμίρο, ας πούμε. Πανεύκολο. Αλλιώς να μην αναλάβει τη δουλειά και να μην πάρει τα εκατομμύρια. Άμα είναι να μου δώσουν εμένα τα εκατομμύρια, θα πάω να τους επιλέξω και θα πω: παιδιά, τον Κασεμίρο δεν τον θέλω. Βασικά θα το πω πριν κλείσω το συμβόλαιο. Θα τους πω: εγώ, άμα έρθω, αυτό δεν θα το βάλω να παίξει ποτέ. Ή θα τον έχω παγκίτη και θα το βάζω όταν χρειάζεται στο 70. Και σχεδόν ποτέ. Το θέλετε? Μακάρι. Ή θα τους πω: θέλετε να έρθω να κάνω τη βρωμοδουλειά για να τον διώξω? Γιατί φαίνεται ότι κανένας δεν έχει τα κότσια να διορθώσει την ομάδα, ενώ κάνατε αυτό το λάθος. Δεν φταίει ο Κασεμίρο, αυτοί φταίνε που τον φέρανε. Και τώρα δεν ξέρουν πώς να το διώξουν. Και αυτό το πράγμα έχει γίνει πολλές φορές.